Το ξέρω, Τέτρις, ναι, το Τέτρις. Τι, υπάρχει κάτι κακό, Φαντάζομαι ότι κανείς δεν παίζει Τέτρις πια, να πω την αλήθεια, δηλαδή. Ούτε ένας άνθρωπος θα χρησιμοποιεί το Τέτρις, αλλά, ναι, παρόλα αυτά εγώ το χρησιμοποιώ. Κάτσε να βγάλω λίγο το Wi-Fi μου. Βαριέμαι. Restart, τι θα κάνω. Δεν έχω πάρα το ποτέ μου. Μη. Βαριέμαι. Παιδιά, θα φτάσω 5.000 βάζω στη μα δεν έχω ίντερνετ. Δεν σε λέω μια βλακία. Θα με βλέπετε για 1 λεπτό να τα λέω αυτά, Play offline. Tetris. Offline mode. Play offline. Γιατί με ακούτε? Τέλος πάντων. Παιδιά, σας κοιτάω εγώ, μπορείτε να κάνετε αυτό το βίντεο να το δουν 50 άτομα. 50 μόνο ζητάω. Ζητάω κάτι πολύ, δηλαδή ποιανού δεν του αρέσει το Τέτρις. Σε κανένα δεν αρέσει το Τέτρις, Βαριέμαι. Πώς να το κάνω αυτό? Ναι, δυσκολεύομαι λίγο. Δεν είμαι και ο καλύτερος, αλλά... Όχι, πώς έγινε αυτό? Βαριέμαι, γιατί το παίζω αυτό το παιχνίδι του. Να το δουν τουλάχιστον 50 άτομα. Το ξέρω. Έχω πει ότι θα ασχολούμαι πιο πολύ με τη γεωγραφία στα βίντεο μου, αλλά θα ασχολούμαι και λίγο με gaming, να το έχω στο μυαλό σας. Δεν έφτασε καν 5.000, 4.000 σε 3 ή 2. Θέλετε να παίξουμε λίγο Roblox? Αφού θέλω.